Σήμερα θα φτιάξουμε ψαρονέφρι φιλετάκια με μανιτάρια και μπύρα. «900 γραμμάρια ψαρονέφρι σε φέτες». 200 γραμμάρια μανιτάρια σε φέτες. 1 κουταλιά της σούπας εστραγκόν. 4 σκελίδες σκόρδο πορτοποιημένες και ένα μεσαίο κρεμμύδι ξερό πορτοποιημένο. 1 πορτοκάλι χυμό. 200 γραμμάρια μπύρα. 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι. 1 κουταλιά της σούπας αλεύρι. 6 κουταλιές της σούπας λάδι. Παίρνουμε το υπέροχο μαχαίρι της ΑΕΜΣΕ και κόβουμε φέτες το χοιρινό μας. Έτοιμο. Έχουμε πάρει το σκεύος της ΑΕΜΣΕ 3,5 λίτρα 24 σαντιμέτρα. Έχουμε βάλει το Audiotherm στην μπριζόλα για να χτυπήσει όπως και χτυπάει και το μάτι της κουζίνας στο 7. Βγάζουμε το Audiotherm, αφαιρούμε το καπάκι και βάζουμε μέσα το κρέας μας καλά στεγνό. Και το τσιγαρίζουμε. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Σε κολλάει χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα. Καταπληκτικό. Βάζουμε μέσα τα μανιτάρια. Και τις 6 κουταλιές της σούπας λάδι. Και τα τσιγαρίζουμε και αυτά. Προσθέτουμε το κρεμμύδι και το σκόρδο. Προσθέτουμε το κρέας. Και σβήνουμε με την πύρα.
Αφήνουμε να φύγει το αλκοόλ. Βάζουμε το αλατάκι και το πιπεράκι. Το εστραγκόν. Ανακατεύουμε. Και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. 5 λεπτά στο τουρμπό. Βάζουμε το μάτι στο 9. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 2 ή 3. Μόλις φτάσει ο δεύτερος κόκκινος δείκτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 5 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε οι δύο κόκκινοι δείκτες να γυρίσουν προς τα αριστερά, ούτως ώστε να ανοίξουμε και να βάλουμε μέσα το πορτοκάλι με το αλεύρι για να τελειώσουμε το φαγητό μας. Και μετά σερβίρουμε. Βλέπετε που από εδώ βγάζει λίγο ατμό. Τι κάνουμε? Παίρνουμε 2 πετσετούλες, ακουμπάμε και κλείνει αμέσως. Πάρα πολύ εύκολα. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν οι δύο κόκκινοι δείχτες προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να του βάλουμε μέσα το πορτοκάλι με το αλεύρι, να πάρει μια βράση και μετά να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι δύο κόκκινοι δείχτες αριστερά. Wow. Μοσκοβολάει. Ανοίγουμε το μάτι της κουζίνας στο 7. Έχουμε βάλει το πορτοκάλι μαζί με το αλεύρι και μόλις αρχίσει και πάρει βράση, θα το βάλουμε μέσα στο σκεύος μας. Κοιτάξτε να δείτε πώς έλειωσε το κρέας μας. Έλειωσε. Εκπληκτικό είναι. Κλείνουμε το μάτι και σερβίρουμε. Βλέπετε το ζουμάκι τι ωραίο που έγινε. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Υπέροχο. Και καλή μας όρεξη!
Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.